Αλφή, νομίζω ότι αυτές τις περίπου 20 μέρες στην Επιτροπή, στην αρμόδια Κοινοβουλευτική Επιτροπή, στην πρώτη και στη δεύτερη ανάγνωση, στην Ολομέλεια, έγινε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ανεξάρτητα από την θέση των φορέων τους οποίους καλέσαμε, εκλήθησαν να καταθέσουν την άποψή τους. Συλλογικοί φορείς, αρμόδιοι καθήλυν φορείς, όπως είναι το Τεχνικό Επιμελητήριο, όπως είναι ο Σύλλογος Αρχιτεκτόνων, συμφώνησαν απόλυτα ότι σχεδόν 30 χρόνια μετά αυτός ο ΓΟΚ του 1985 είχε κλείσει τον κύκλο του και ήταν ουσιαστικά έξω από τα δεδομένα της σύγχρονης κοινωνίας. Ειδικοί επιστήμονες με μια κοινή ομάδα αποτελούμενα από εκπροσώπους του Τεχνικού Επιμελητήριου και του Πανελλήνιου Συλλόγου Αρχιτεκτόνων, επί 1,5 χρόνο εργάστηκε προκειμένου να συνταχθεί αυτός ο ΓΟΚ. Σημαντικοί αρχιτέκτονες, ίσως από οι μεγαλύτεροι αρχιτέκτονες Έλληνες ζώντες, συμμετείχαν και κατέθεσαν γραπτές προτάσεις τους. Δεν έχει νόημα και ίσως δεν πρέπει να τους αναφέρω και ονομαστικά. Δούλεψα λοιπόν αυτόν τον 1,5 χρόνο προκειμένου να φτιαχτεί ένας νέος οικοδομικός κανονισμός, λιτός, εύληπτος, που ουσιαστικά θα μαζεύει σε ένα κείμενο τα καλά που υπάρχουν από τον τελευταίο ΓΟΚ και βεβαίως θα ενοποιεί και θα καταργεί τις εκατοντάδες χιλιάδες διατάξεις που εμβόλυμα υπάρχουν από το 1955 μέχρι σήμερα στα νομικά κείμενα της δόμησης. Επειδή άκουσα και τον κύριο γείτονα που αναφέρθηκε στο Σύλλογο Αρχιτεκτόνων και σε μια ανακοίνωση που έβγαλε χθες η καινούργια του πρόεδρος, θέλω να πω ότι ο πρόεδρος του Συλλόγου Αρχιτεκτόνων, ο προηγούμενος που αντικαταστάθηκε ουσιαστικά μετά τις εκλογές σε αυτό το συλλογικό όργανο πριν από 1 ή 2 μήνες, ο κ. Λιρούδιας, συμμετείχε αυτοπροσώπως με τους συνεργάτες του περίπου τον 1,5 χρόνο. Και ο οποίος κ. Λιρούδιας δεν ανήκει στη δικιά μας παράταξη, έτσι. Και ο οποίος μίλησε και με τη Γενική Γραμματέα που παρίσταται εδώ, την κυρία Καλτσά, σήμερα, και ο οποίος είπε την εξουσιοδότηση να πει ότι δεν συμφωνεί με την δήλωση του σημερινού συλλόγου του Προέδρου, της Προέδρου των Αρχιτεκτόνων, δεν αποδέχεται αυτά που είπε, θεωρεί εξαιρετική τη συμβολή του νέου ΓΟΚ, στη διαμόρφωση του οποίου συμμετείχε με τους συνεργάτες του. Θέλω λοιπόν να πω ότι αντιλαμβάνομαι ότι μπορεί ένας πρόεδρος του Συλλόγου Αρχιτεκτόνων που επί 1,5 χρόνο συμμετείχε να συμφωνεί και ένας καινούριος πρόεδρος να μην συμφωνεί. Αυτό είναι υποκειμονική θέση, την οποία εγώ τη δέχομαι. Αλλά δεν μπορώ να δεχτώ μία θέση που δεν αιτιολογεί όμως και τι πρέπει να κάνουμε στο διατάφτα. Και μάλιστα όταν εκφράζει ένα συλλογικό όργανο. Ο κύριος Νάκος έκανε, νομίζω, ενδιαφέρουσες παρατηρήσεις και στα δύο θέματα και στα δύο άρθρα στα οποία αναφέρθηκε έγιναν οι βελτιώσεις. Ο Θανάσης ο Παπαγεωργίου, θέλω να του πω ότι στην πρόταση που κάνει και στην τροπολογία ότι δεν είναι ένα δικό μας θέμα, είναι καθαρά του Υπουργείου Ανάπτυξης και του Υπουργείου Οικονομικών και υπ' αυτή την έννοια δεν μπορεί να ενταχθεί σε αυτό το νομοσχέδιο. Θέλω να σας πω εξ αρχής ότι έχουν κατατεθεί, αν δεν κάνω λάθος, πάνω από 30 τροπολογίες. Δεν μπορούν να γίνουν δεχτές. Θα γίνουν 4 δεχτές και μόνον που έχουν μια μεγαλύτερη καθαλικότητα και αν θέλετε έχουν και κάποια σχέση με το νομοσχέδιο. Οι υπόλοιπες 27 δεν θα γίνουν δεχτές. Μας πείτε τα νούμερα των τροπολογιών. Βεβαίως, θα τα πω, κύριε Πρόεδρε. Και ποιες είναι, βέβαια? Ας πούμε η πρόταση του κυρίου Κατρίνη, έτσι. Είναι ένα θέμα για τις εγκυοβελτιώσεις που αφορά το Υπουργείο Γεωργίας, δεν αφορά αυτό το νομοσχέδιο. Η πρόταση, και εγώ την δέχομαι, έτσι, οι βουλευτές όπως και ο κύριος Μπούρας εκφράζουν τον λαό τον οποίον και υπηρετούν και βεβαίως προσπαθούν. Κύριε Υπουργέ, λέτε ποιες δεν θα κάνετε δεκτές. Θα παρακαλούσαμε να πείτε αυτές που θα κάνετε δεκτές. Θα το κάνω, θα το πω. Και αυτονοήτως οι υπόλοιπες δεν θα το πω. Όχι, θέλω να αναφερθώ όμως ότι είναι ορισμένα θέματα που αν δεν γίνονται δεκτές, δεν γίνονται δεκτές
Διότι αυτή που έχει ο αγαπητός συνάδελφος ο κύριος Μπούρας